Τώρα που μάθαμε τα βασικά για το Arduino, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε τις κατασκευές μας. Σε αυτή τη δραστηριότητα θα φτιάξουμε ένα κύκλωμα που κάνει το λαμπάκι LED να αναβοσβήνει αυτόματα. Πού μπορεί να είναι χρήσιμη μια τέτοια εφαρμογή άραγε? Μεταξύ άλλων, στα φανάρια που συναντάμε στους δρόμους της πόλης, στα φώτα του αυτοκινήτου μας και στα χριστουγεννιάτικα λαμπάκια. Για την κατασκευή μας θα χρειαστούμε την πλακέτα Arduino Uno, ένα λαμπάκι LED, μία αντίσταση 220 ohm, την πλακέτα δοκιμών ή αλλιώς breadboard, μερικά καλώδια σύνδεσης ή αλλιώς jumper wires. Το γνωστό σε όλους μας λαμπάκι LED βγαίνει από τα αρχικά Light Emitting Diode. Είναι δηλαδή μία δίωδος που όταν διαρρέεται από το ρεύμα, κάνει το λαμπάκι να φωτοβολεί. Όσο μεγαλύτερη είναι η ένταση του ρεύματος που διαρρέει το LED, τόσο εντονότερο είναι και το φως που παράγεται. Γενικά μία μπαταρία έχει θετικό και αρνητικό πόλο. Για να λειτουργήσει το λαμπάκι πρέπει να πάει το θετικό ποδαράκι στο θετικό πόλο και το αρνητικό ποδαράκι στον αρνητικό πόλο. Αν τα βάλουμε ανάποδα, το λεντάκι μας δεν μπορεί να ανάψει. Άρα, βάζουμε θετικό ποδαράκι σε θετικό πόλο και αρνητικό ποδαράκι σε αρνητικό πόλο. Ας μιλήσουμε για την αντίσταση. Γιατί χρειαζόμαστε μία αντίσταση? Το λεντάκι παίρνει τάση 2V, ενώ το Arduino δίνει τάση 5V. Βάζοντας την αντίσταση, προστατεύουμε το λαμπάκι για να μην καεί. Γενικά, μπορούμε να ρυθμίσουμε την ένταση του φωτός, αλλάζοντας την ένταση που διαρρέει το λαμπάκι. Πώς δουλεύουν όμως οι αντιστάτες? Αρχικά διαιρούν την τάση και μειώνουν την ένταση του ρεύματος που διατρέχει το κύκλωμα. Στην αντίσταση δεν έχουμε κοντό και μακρύ ποδαράκι, δηλαδή δεν έχει σημασία η πολικότητα, την τοποθετούμε από όποια μεριά θέλουμε. Όπως πριν με την μπαταρία που ανάβαμε το λεντάκι, τώρα θα πάρω την προγραμματισμένη μου μπαταρία. Θα μάθουμε χρησιμοποιώντας το Arduino πώς να αναβοσβήνουμε το λεντάκι αυτόματα και όχι χειροκίνητα. Το Arduino Uno έχει 14 ψηφιακούς ακροδέκτες εισόδου και εξόδου, από το pin 0 έως το pin 13. Όταν χρησιμοποιούνται ως έξοδοι μπορούν να τεθούν σε δύο καταστάσεις. Την high που δίνει τάση 5V και τη low που δίνει τάση 0V. Έτσι το Arduino γίνεται μια προγραμματιζόμενη μπαταρία. Οι αντίστοιχοι πόλοι της μπαταρίας μας βρίσκονται στο Arduino ακριβώς εδώ. Ο θετικός πόλος είναι αυτός που γράφει 5V και ο αρνητικός πόλος της γείωσης είναι αυτός που γράφει GND. Όταν οι ψηφιακοί ακροδέκτες μας βρίσκονται σε κατάσταση high, το λαμπάκι μας θα ανάβει. Και όταν βρίσκονται σε κατάσταση low, το λαμπάκι μας θα σβήνει. Το Arduino διαβάζει τα εξαρτήματα που συνδέουμε ως εισόδους όταν δέχεται μια πληροφορία και ως εξόδους όταν δίνει μια εντολή ή βγάζει μια πληροφορία. Όπως ακριβώς και ο εγκέφαλός μας δέχεται πληροφορίες από τα μάτια μας ότι ένα μπαλάκι έρχεται κατά πάνω μας, δηλαδή παίρνει input από τον αισθητήρα της όρασης, δίνει εντολή να σηκώσουμε τα χέρια μας. Δηλαδή, δίνει ένα output στα χέρια για να κουνηθούν. Πάμε τώρα να δούμε την κατασκευή του κυκλώματος. Ξεκινάμε παίρνοντας δύο καλώδια mail to mail. Το πρώτο καλώδιο θα το βάλω στη γείωση και έπειτα θα το βάλω και στη γείωση του breadboard. Θυμάμαι ότι σε αυτή τη μεριά του breadboard η σειρά συνδέεται οριζόντια. Θα βάλω το κοντό ποδαράκι του LED στην αρνητική γραμμή του breadboard. Μη φοβάστε να τα πιέσετε, δεν χαλάνε. Και το θετικό του ποδαράκι τυχαία σε μία σειρά. Στην ίδια κάθετη σειρά θα βάλω την αντίστασή μου για να μην καεί το λεντάκι μου όταν θα περάσει το ρεύμα. Πιέστε δυνατά. Τώρα θα ενώσω το καλωδιάκι μου με το pin 5. Έτοιμο το κύκλωμα. Ξεκινάμε τώρα το προγραμματισμό της πλακέτας μας, δίνοντας εντολές στο Arduino μέσω του κώδικα. Πάμε να δούμε αναλυτικά τις εντολές. Κάθε φορά που γράφω ένα πρόγραμμα θα το γράφω μέσα στη void setup. Αυτή είναι μια εντολή που ενεργοποιείται κάθε φορά όταν ενεργοποιείται το Arduino. Καταρχάς, μέσω της εντολής pin mode θα ορίσω το pin 5 ως έξοδο. Έπειτα η εντολή digital write παίρνει τις τιμές high και low. Η τιμή high ανάβει το LED και η τιμή low σβήνει το LED. Ενδιάμεσα θα βάλω την εντολή delay. Μέσα στην παρένθεση γράφω τη χρονική διάρκεια που θέλω να παραμείνει ανοιχτό ή κλειστό. Εδώ έχω γράψει 1000 millisecond, τα οποία μεταφράζονται σε 1 δευτερόλεπτο. Αν έγραφα 2000 millisecond, θα είχα 2 δευτερόλεπτα αντίστοιχα. Τώρα το πρόγραμμά μου είναι έτοιμο. Θα κάνω verify για να δω αν έχω κάποιο λάθος στον κώδικα. Περιμένω να μου κάνει compile και μου λέει ότι ο κώδικας μου είναι σωστός. Αφού το πρόγραμμά μου είναι έτοιμο, θα το φορτώσω στο Arduino μου. Τέλεια! Το λαμπάκι μου αναβοσβήνει. Πειραματιστείτε και εσείς στο σπίτι. Δοκιμάστε να αλλάξετε πόσο χρόνο το λαμπάκι θα μείνει σβηστό και πόσο αναμένο.
Αλλάζοντας τις τιμές του delay από 1000 σε 2000 ή 3000 millisecond, βλέπουμε τη διαφορά στον τρόπο που αναβοσβήνει το λαμπάκι. Και μια έξτρα δραστηριότητα για το σπίτι, για να το κάνουμε και λίγο πιο ενδιαφέρον. Μπορούμε να προγραμματίσουμε έναν κώδικα σημάτων Morse αναβοσβήνοντας το λαμπάκι με καθορισμένο τρόπο. Δοκιμάστε να βρείτε στο διαδίκτυο τον κώδικα με τα σήματα Morse και να αναπαράξετε το όνομά σας. Να θυμάστε πως στην τελεία το λαμπάκι ανάβει για λίγο, ενώ στην παύλα το λαμπάκι φωτίζει για μεγαλύτερη διάρκεια. Μην ξεχνάτε πως η εντολή που ρυθμίζει τη διάρκεια είναι η delay. Επισκεφτείτε τον οδηγό της δραστηριότητας για περισσότερες πληροφορίες, αναλυτικές οδηγίες και πηγές.